καινούριες φυλακές που χτίζονται είναι ό,τι χειρότερο. Είναι χτισμένες με επιλογή στη μέση του πουθενά, δηλαδή ο αποκλεισμός δεν είναι μόνο χωροταξικός πια με τα ντουβάρια, τα κάγκελα, τα σίδερα, τις άδειες, τα πολυβόλα και τα φυλάκια. Είναι και χωροταξικό σε σχέση με την απόσταση, σε σχέση με το που είναι. Αυτοί οι άνθρωποι πια αποκλείονται και από άλλα δικαιώματα. Μην φανταστείτε ότι ο δικηγόρος θα ξεκινήσει από την Αθήνα να πάει στο Μαλανδρίνο, στα βουνά της Άμφισσας, πραγματικά στη μέση του πουθενά, ή να πάει στα Γρεβενά, που άμα δεν ξέρεις πού στρίβεις για τη φυλακή, μπορεί να γυρνάς γύρω-γύρω το βουνό ώρες και να λες πού είναι η φυλακή. Η μοναξιά δηλαδή πολλαπλασιάζεται εκεί πέρα και γι' αυτό οι επόμενες εξεγέρσεις μάλλον θα έχουν πολύ άγριο χαρακτήρα. Θα ταιριάζουν με το περιβάλλον. Εδώ είναι μια μηχανή στημένη. Δεν μπορεί να τα βάλει, πιστεύω, κανένας αυτή τη μηχανή. Μ' αρέσει πάρα πολύ ο όρος που χρησιμοποιήσει η μηχανή. Γιατί ταιριάζει και θεωρητικά, άμα το δει κανείς, με το πόσο Φουκώ, ο Μισελ Φουκώ, στο Επιτήρηση και Τιμωρία περιγράφει τη φυλακή. Τι είναι αυτή η μηχανή, πώς λειτουργεί αυτή η μηχανή. Ξεκινάει από τη ρίζα του κακού που είναι αυτοί που θεσπίζουν τους νόμους. Είμαι χρήστης 18 χρόνια. Αυτό είναι το αδίκημά μου. Και στην ουσία έκανα κακό σε μένα και στην οικογένειά μου. Παρ' όλα αυτά, δικάστηκα με 12 χρόνια, με μια μικρή ποσότητα, με αποδεδειγμένο ότι είμαι τοξικομανής. Είμαι 5 χρόνια μέσα και ακόμα περιμένω να πάω εφετείο. Καταλήγω σε αυτό στη μηχανή. Καταλήγω στη μηχανή ότι ο νόμος λέει 1 χρόνο μετά το πρωτόδικο πρέπει να πάω στο εφετείο. Εγώ πάω στα 5 και δεν έχω δικαστεί ακόμα. Γιατί υπάρχουν οι δικαστές, οι εισαγγελείς, οι αστυνομικοί, οι δικηγόροι, είναι ένας φαύλος κύκλος που όλοι ξεζουμίζουν. Και εσείς τι λέτε γι' αυτό? Εγώ είμαι από την Αλβανία. Λοιπόν, εγώ με το που πηγαίνω στο δικαστήριο, μόνο σαν Αλβανός, εξαρτάται το αδίκημα που έχω κάνει, έχω 5 χρόνια συν. Δεν μας κοιτάνε για το αδίκημα που έκανες, αλλά μας δικάζανε κάπου που είμαστε. Μας πετάνε και νομίζουν ότι είμαστε ζώα. Εδώ σε αυτή τη φυλακή είναι γύρω στα 600, 610, δεν ξέρω πόσα ακριβώς άτομα είναι. Δεν υπάρχει μόνιμος γιατρός. Έρχεται μια φορά τη βδομάδα ένας ψυχίατρος, ένας παθολόγος. Εδώ είχαμε και θανάτους. Δηλαδή γιατί δεν είχε γιατρό. Δηλαδή, άμα είχε ένα γιατρό, μπορούσε να τον προλάβαινε τον άνθρωπο. Ο κόσμος δεν ξέρει. Εγώ πιο πολύ θέλω να δώσω αυτό το βήμα να μάθει ο κόσμος πώς ζούμε. Πώς περνάει η καθημερινότητά μας. Ότι είναι μια συνεχή ρουτίνα. Είναι μια συνεχή ρουτίνα. Αυτή δεν πάμε πλέον μετά στο σοφρονισμό. Πάμε στην ιδρυματοποίηση. Κάθε μέρα είναι το ίδιο. Θα σηκωθείς 8 η ώρα, θα σε ανοίξει, θα σε μετρήσει, θα κλείσει. Θα ανοίξει ξανά στις 3, θα μοιράσει φαγητό πριν τις 3. Θα ανοίξει 3.30, θα ανοίξουν τα προάβλια, 4 ανάλογα τη φυλακή. Θα κλείσει 6.30 ώρα, 8 η ώρα μπείτε ξανά στο στάβλο, παιδιά. Κινούμαστε σαν τα πρόβατα. Αλλά είμαστε σφιχτιούν, πραγματικά σφιχτιούν. Δηλαδή, είμαστε 10 άτομα σε 10 τετραγωνικά, σε 14 τετραγωνικά. Συγγνώμη κιόλας, εμείς τρώμε, περιμένουμε σειρά να κάτσουμε να φάμε στο τραπέζι γιατί δεν χωράμε. Και ο άλλος, ας πούμε, θέλει να πάει τουαλέτα. Είναι αυτό που λέμε οι άγραφοι νόμοι. Δεν πρέπει να πας γιατί τρώμε και είναι έτσι. Αλλά αυτό είναι το μπέρδεμα. Αυτός είναι ο σοφρονισμός. Χτες έφυγε αποφυλακίστηκε ένας κρατούμενος, ο οποίος είχε καρκίνο στους πνεύμονες. Ήτανε 32 μέρες στο νοσοκομείο, ήταν πιο παχύς από μένα και μείνε μισός. Και το βγάλανε έξω με εγγύηση. Τι κράτος είναι αυτός? Είναι κράτος αυτό? Αυτό πώς το εξηγώ? Πώς το εξηγώ? Είναι παράλογο. Μόνο παράλογο. Έχουν κάνει και ένα άλλο μέτρο, το οποίο άπαξ αν πληρώσεις και αν μπορέσεις να προλάβεις την προθεσμία, να μετρήσεις την ποινή σου και να την πληρώσεις. Υπάρχει μια προσάυξη τρελή 98%. 96. Τι σημαίνει αυτό? Δηλαδή 3 ευρώ θα σου βάλει τη μέρα, αυτομάτως γίνεται 6 ευρώ. 5 ευρώ θα σου βάλει τη μέρα, αυτομάτως γίνεται 10, δεν ξέρω. Όπως είναι και με την εφορία. Αν εμείς για κάτι. Βάλτε το μέτρο. Όποιος μπορέσει να το κάνει. Αλλά πάλι καταλήγουμε ότι αν έχεις λεφτά θα βγεις. Αν είσαι φτωχός θα μείνεις στη φυλακή. Εμένα μου βάλανε πρόστιμο 120.000 που δεν έχω τίποτα. Και αυτό με την προσάυξη είναι 240. Είσαι πλούσιος δηλαδή.
240.000 χρωστάω στην εφορία. Είσαι πλούσιος. Πλούσιος είμαι. Όλα τα λεφτά μου τρέχουν από τα μπατζάκια. Σε καταστρέφουν τη ζωή. Εμένα προσωπικά, εγώ έχω και ψυχολογικά προβλήματα. Έχω τάσει αυτοκτονίες. Ό,τι χρειάζεται ένας άνθρωπος έξω, θα χρειάζεται και ένας άνθρωπος μέσα και με το παραπάνω γιατί είναι έγκλειστος. Εγώ είμαι έγκλειστος. Πληρώνω φορολογία. Φορολογούνται αυτά που παίρνω. Όπως τα παίρνει ο άλλος 4 ευρώ, τα παίρνω κι εγώ. Δεν έχει καμιά έκπτωση. Όπως έχει τη ρόπιτα έξω 1 ευρώ, την έχω κι εγώ. Δηλαδή, αυτό είμαστε κρατούμενοι και φορολογούμαστε. Ναι. Υπάρχει η λεγόμενη δικηγορική βιομηχανία. Ναι. Υπάρχει αυτός ο όρος. Γιατί χαρακτηρίζεται σαν βιομηχανία? Η βιομηχανία ξεκινάει από τη σύλληψη. Πας στη σύλληψη. Σε 2 μέρες πρέπει να πας σε ένα κριτή. Ο καθένας τώρα και όποιος μπορεί, και ακόμα και ο πιο φτωχός, όταν είναι το παιδί του στη φυλακή, θα προσπαθήσει να βρει λεφτά για να το βγάλει, θα κάνει το πάνω. Τι πας στον ανακριτή. Το παράβολο για τον ανακριτή να πληρώσουν. Δεν πας καλά τελικά. Δεν ήταν καλή η έδρα. Δεν φταίω εγώ. Η έδρα φταίει. Τελικά. Ήμασταν άτυχοι. Δεν πειράζει. Θα κάνουμε έκθεση που λέγαμε αναστολής. Να διακοπή ποινή για να βγούμε με περιοριστικούς όρους. Δεν γίνεται κι αυτό. Δώσε άλλα 3.000. Ξεχάσαμε να φέρουμε πάνω σε αυτή τη μηχανή το ρόλο της αστυνομίας. Το ρόλο του ανθρώπου που μας προστατεύει, το ρόλο του ανθρώπου που για να είμαστε ασφαλείς. Η αστυνομία δικάζει στην Ελλάδα. Δηλαδή, ένας αστυνομικός θα έρθει μάρτυρας στο δικαστήριό μου. Εγώ, όσο και αν φωνάζω ότι είμαι αθώος, όσους μάρτυρες και να φέρω, δικούς μου ανθρώπους θα πούν αυτή είναι συγγενής του, είναι δική του, θέλω να το βγάλω τη φυλακή, ίσως για να συνεχίσει την παραβατικότητα. Ο αστυνομικός ό,τι πει είναι νόμος, γιατί είναι ο νόμος. Το σχολείο πώς το βλέπεις? Το σχολείο ευτυχώς που υπήρχε, γιατί εγώ τέλειωσα. Ευτυχώς που υπάρχει το σχολείο, δηλαδή είναι σαν να ξεφεύγεις 4 ώρες την ημέρα. Το φίλος μας από εδώ έχει πάρει και τη μυτική διάκριση από τον ΟΗΕ για ένα βίντεο που έχει κάνει, έχει κατεβεί προσωπικά στην Αθήνα και το βράδυσε ο Υπουργείο. Ένα ντοκιμαντέρ για τους μετανάστες. Βλέπαμε τον κόσμο της Αλβανίας στο λιμάνι του Τούρση το 1990. Όμως αυτός ο δρόμος μπορεί να είναι ένας δρόμος χωρίς επιστροφή. Μερικοί έφτασαν. Πρέπει να ζήσουμε όλοι μαζί. Έξω από κάθε φυλακή, όποιος και να μπει, υπάρχει μία ακριβώς λέξη σε όλες τις φυλακές. Μπαίνεις πρόβατο, βγαίνεις λιοντάρι. Και εμείς έτσι βγαίνουμε. Εμείς βγαίνουμε αγριεμένοι. Εμείς βγαίνουμε ζώα, γιατί εδώ γινόμαστε ζώα. Όταν βλέπεις έναν άνθρωπο να έχει μπει για πρώτη φορά για ένα λάθος, γιατί αυτοί που είναι οι δικαστές, αυτοί που είναι οι πρωθυπουργοί, αυτοί που είναι οι πιο πάνω, τα παιδιά τους δεν κάνουν λάθη. Οι ίδιοι δεν κάνουν λάθη. Πώς δεν κάνουν? Όλοι κάνουν. την Ελλάδα. Όλοι κάνουν λάθη. Καταστρέψαν την Ελλάδα, δηλαδή. Μεγαλύτερο λάθος. Αυτοί δεν κάνουν λάθη. Tiene usted hijos? Sí. ¿Y vienen aquí en la cárcel? Viven en Argentina. Τα παιδιά τη μένουν στην Αργεντινή. Sí. Solamente me ha visitado mi hija. Και μόνο η κόρη τη έχει έρθει. Επιτρέπετε να μας πείτε το αδίκημα? Μου έχει πεθάνει το παιδάκι, έχει πέσει το παιδί, ήταν 4 μηνών, τον κρατούσα στο χέρι μου και με τραβάει απότομα ο μικρός το χέρι και μου πέφτει το μωρό. Δεν πρόλαβα να τον πιάσω. Χτυπάει το κεφαλάκι του, είχε πάθει αιμορραγία. Τον πηγαίνω στο νοσοκομείο, ήταν ζωντανός, αλλά στο νοσοκομείο δεν πρόλαβα να τον σώσουμε. Η δικιά μου μόνη είναι 2 χρονών. Αυτό το παιδί ποιος θα το ταΐσει? Έρχεται κάθε Σάββατο. Απαγορεύεται τα παιδιά να βλέπουν τα κάγκελα. Όπως λέει ο νόμος, πρέπει να γίνεται ελεύθερο επισκεπτήριο. Δηλαδή είναι καλύτερο στην ψυχολογία του παιδιού να μπαίνει, χωρίς κάγκελα βέβαια, να μπαίνει για 15 λεπτά και μετά να την τραβάνε και το παιδί να φωνάζει μαμά, μαμά, μαμά. Αυτό δεν είναι μια υποκρισία του συστήματος? Αυτό είναι μια υποκρισία που προσπαθούν να μας δείξουν ότι είναι καλοί μαζί μας, ενώ μας σκοτώνουν εκείνη την ημέρα μας σκοτώνουν. Οι περισσότερες διαλέγουμε να μην έρχονται καθόλου τα παιδιά μας εδώ. Εγώ ξέρετε πόσα καταγγελία είχα κάνει στην αστυνομία γιατί έτρωγα ξύλο από το πρώην άντρα μου.
Και τι μου λέγανε η αστυνομία, αν δεν σου αρέσει γύρισε στη χώρα σου. Πού να γυρίσω? Έχω πού να πάω? Εδώ στην Ελλάδα ζω. Πόσα χρόνια ζεις? Εγώ σχεδόν έχω 10 χρόνια στην Ελλάδα. Δηλαδή ζω εδώ, έζησα, πάρτε από τα χρόνια μου, είμαι 28 χρονών τώρα. Εγώ ένα παιδί 7 χρονών. Όταν εγώ πήγαινα και έκανα την καταγγελία στην αστυνομία, στο ΔΕΠΟ πήγαινα, γιατί έμεινα σούσα εκεί κοντά. Με διώκνανε. Για το ποιο λόγο που δεν μιλάω καλά ελληνικά. Για το ποιο λόγο που ο πρώην άντρα μου ήταν γιατρό. Τι λες τώρα, γιατρός είναι? Ναι, γιατρός είναι, αλλά κοίτα το πρόσωπό μου, κοίτα τα χέρια μου, κοίτα το σώμα μου. Εγώ ήρθα εδώ στην Ελλάδα χωρίς σημάδια και με βλέπετε έχω παντού. Εγώ πήγα στην Συμβούλιο στην 6 μήνες, με βάλε εγγύς 2.000 ευρώ. Έκανε 2 αίτηση να με κατέβει λίγο, γιατί δεν έχω οικογένεια, δεν έχω κανένα εδώ. Δεν με δώστε αυτή η ευκαιρία. Εγώ δουλεύω στην Ελλάδα 1,5 χρονών. Στην Κοράφια δουλεύω. Έχω ένα παιδί στη Ρωμανία. Χρειάζομαι λεφτά να μεγαλώσω παιδί. Μας αναγκάζουν με το δικό τους το σύστημα να κάνουμε παρανομίες για να μπορέσουμε να ζήσουμε. Γιατί όταν κάποιος πάει να δουλέψει δεν υπάρχουν ένσημα. Πού είναι τα ένσημα αυτοί που δουλεύουν? Γιατί αυτός που έχει ταυτότητα πρέπει να δουλεύει χωρίς ένσημα και να προσπαθεί να πληρώνει το οίκα του για να βγάλει. Εγώ είχα αυτασφάλιση και πλήρωνα το οίκα μου για να μπορέσω να μαζέψω ασφάλεια για να ασφαλίσω το παιδί μου και εμένα. Γιατί δεν με πλήρωναν βιβλιάριο υγείας και στις σχολές κομμωτηρίου που δούλευα σαν κομμότρια και στα μπαρ που δούλευα. Δεν υπήρχαν. Γιατί άμα πάει κάποιος και του πει, συγγνώμη και στη δικιά μας γλώσσα πώς το λέμε εμείς, φίλε θα σου δώσω 100, αλλά ξέρεις του μπεκί, πες ότι όλα καλά είναι εδώ. Θα το κάνει. Αυτό είναι το ελληνικό κράτος. Όλοι είναι το ίδιο. Όλοι φάγανε. Μας φάγανε όμως εμάς. Μας καταστρέψανε. Πού είναι νέα γενιά? Για να ψάξουμε λίγο μέσα στις φυλακές. Ανήλικες φυλακές επιτρέπεται να υπάρχει? 15 χρονών παιδαρέλι να είναι σε ανήλικη φυλακή? Να είναι σε φυλακή 15 χρονών παιδί και να βγάζει 20 χρόνια? Αν θέλετε την άποψή μου, πρέπει να κλείσουν οι φυλακές ανήλικοι. Οι ανήλικοι. Υπάρχουν ιδρύματα ανηλίκων, αναμορφωτήρια ανηλίκων. Δεν γίνεται να είναι ένα ανήλικο μες στη φυλακή για 10-15 χρόνια. Μετά τι θα βγει αυτό το ανήλικο? Όταν κλείνει τα 40 χρονών, 30 χρονών άνθρωπο, δεν υπάρχει δουλειά για ένα τριαντάρι εδώ στην Ελλάδα. Μετά από τα 30 είναι δύσκολο να βρει δουλειά. Η έννοια της ασφάλειας, για να μπορέσει να υλοποιηθεί, ας το πούμε έτσι, χρειάζεται να εγκαταστήσει κανείς μια σειρά μηχανισμούς ελέγχου, οι οποίοι μεταφέρονται σε κανόνες και κανονισμούς, δεν είναι? Πώς εσείς, σαν υπεύθυνος ή προϊστάμενος των σοφρονιστικών υπαλλήλων, διασφαλίζετε αυτό το αίσθημα της ασφάλειας? Και το προσωπικό παίζει μεγάλο ρόλο, η συμπεριφορά του προσωπικού και μεταξύ των υπαλλήλων και μεταξύ υπαλλήλων και κρατουμένων. Και μην ξεχνάμε ότι όλα αυτά μπορούν να αποτραπούν και από το τι πληροφορίες παίρνουμε, γιατί τα πάντα σχετίζονται με την πληροφορία. Η πληροφορία είναι η επίσημη πληροφόρηση που μπορεί να έχει κανείς μέσα από μια συζήτηση και είναι η ανεπίσημη, η άτυπη πληροφόρηση, αυτή που χαρακτηρίζουμε σαν ρουφιανιά. Πώς εσείς ισορροπείτε αυτά τα συστήματα της επίσημης και ανεπίσημης πληροφόρησης? Εντάξει, πολλές φορές πρέπει να το διασταυρώσουμε. Αν η πληροφορία έρχεται από έναν επίσημο φορέα έξω, λογικά θα πρέπει να είναι διασταυρωμένη. Αν είναι από αστυνομία, είναι από εισαγγελία ή από οπουδήποτε άλλο. Αν είναι από κρατουμένους, λίγο πολύ ξέρουμε, αν οι κρατουμένοι είναι μεγάλο χρονικό διάστημα στη φυλακή, ξέρουμε ποιοι είναι αυτοί που θα προσπαθήσουν να μας παραπλανήσουν ή αυτοί που θα πούν την αλήθεια για κάτι που ετοιμάζεται. Εκείνο που μένει σε εμάς είναι να προστατεύσουμε αυτόν που θα μας δώσει την πληροφορία. Δεν πρέπει σε καμία περίπτωση να κάνουμε το όνομά του γνωστό, γιατί δεν είναι κατά ανάγκη κάποιους τον φωνάζουν για να το πούμε, αλλά παίζουν αυτό. Είναι πολλοί που το κάνουν από μόνοι τους, είτε γιατί έχουν διαφορές μεταξύ τους μες στη φυλακή ή για οποιονδήποτε λόγο δικό τους. Διασφαλίζει την απόλυτη, θα έλεγα, επιτυχία της ημερίδας μας. Βάζα κατευθείαν πόσες αγώνες
Ναι, όχι, άμα πάνε άκουσα και πιο πέρα. Και εδώ είναι δύο θέσεις. Η ταινία... Παλεύουμε εδώ και χρόνια και έχουμε πει στο πρόγραμμα Αυτονομία και Επικοινωνία και έχουμε συζητήσει και με τους υπεύθυνους. Θέλουμε μια μονάδα αυτόνομης διαβίωσης για να μπορούμε κι εμείς όταν φύγουμε οι δικοί μας κάποια στιγμή τι να απολύουμε. Γιατί δεν θέλουμε να είμαστε μέσα στα ιδρύματα, γιατί είναι ό,τι χειρότερο άμα έχετε ζήσει μια τέτοια εμπειρία. Επειδή εγώ την έχω ζήσει, γι' αυτό σας το λέω. Είναι ό,τι χειρότερο. Εγώ λέγομαι Μόνικα Σμιτς και όπως φαίνεται από το όνομά μου, είμαι Γερμανίδα. Εγώ θα σας μιλήσω λίγο σαν Γερμανίδα. Γιατί όλη αυτή την κατάσταση την έχω ζήσει μεν στην Ελλάδα, αλλά σαν Γερμανίδα. Και πάντα είχα τη σύγκριση με τη Γερμανία και ξέρω ότι στη Γερμανία θα ήμουν πολύ πιο καλά. Και μάλιστα οι φίλοι μου μου είπανε και οι γονείς μου, γιατί δεν πας στη Γερμανία, θα ήσουν πολύ πιο καλά. Και εγώ να σας πω το σκεφτόμουν για λίγο καιρό όμως, γιατί σκεφτόμουν μετά. Ότι στην Ελλάδα ναι, θα δυσκολευτώ πιο πολύ, αλλά είναι και άλλα άτομα που είναι σε πολύ χειρότερες θέσεις σαν και εμένα. Και δόξα τω Θεώ, εγώ είμαι σχετικά καλά. Και μπορώ να κάνω κάποια πράγματα, γιατί με πειράζει πολύ η αδικία που βλέπω σε αυτή την χώρα για τον κοινωνικό αποκλεισμό απέναντι στα άτομα με αναπηρία. Και σηκώθηκα μια μέρα και είπα θα ψάξω άτομα για να βρω μια ομάδα. Και βρήκα την ομάδα προσβασιμότητας για να κάνω κάτι για τα άτομα με αναπηρία. Και ας δυσκολευτώ λίγο στην Ελλάδα. Αλλά να γίνει ένα καλό βήμα με αυτή την κίνηση. Αυτός ήταν ο σκοπός μου. Πρέπει ο πολίτης να είναι πιο δραστήριος, να είναι ενεργός πολίτης. Και όχι μόνο όταν έχουμε το πρόβλημα, αλλά όταν βλέπουμε μια αδικία πρέπει να σηκωνόμαστε και να κάνουμε ό,τι μπορούμε για να φύγει αυτή η αδικία. Και αυτό προσπαθώ να κάνω. Και σας εύχομαι μεθαύριο να βρείτε έναν τρόπο αυτή η χώρα να προοδεύσει λίγο. Γιατί είναι κρίμα για όλα τα παιδιά να ζουν σε κοινωνικό αποκλεισμό. Και δεν είναι σωστό. Η ομάδα θα ήθελα να καλέσει σε μια δράση τη Δευτέρα στις 12 η ώρα με προσκέντρωση στον χώρο του φεστιβάλ, προκειμένου να δείξουμε την μαγικότερη αντίδρασή μας στα προβλήματα προσβασιμότητας του Πανεπιστημίου γενικότερα. Αυτό που τόσο αγάπησα να τα αφήσα ορφανά, γίναν βουλιά και πέταξαν στα χαμηλά και στα ψηλά, στα χαμηλά και στα ψηλά, στα χαμηλά
και στα ψηλά, στο νότο μα και στο βορρά. Τα παγαθό σκορπίσανε και φύγανε και πάγανε. Μια καρέκλα για την κυρία Φοροπούλου. Πρέπει να την πριμηθούμε. Την δήμαρχό μας. Σας βοηθήσουμε κυρία Φοροπούλου. Να κόψετε την κυρία Βασιλόπιτα. Να είναι τρελοκουμένη. Εγώ δεν τα ξέρω όλα. Εγώ λέω τι θέλουμε. Συγγνώμη, εγώ μπορώ να πω κάτι. Ναι. Γίνεται να βρούμε, να πηγαίνουμε για βαράκια. Γυμναστήριο. Τρίτη πηγαίνουμε εδώ πέρα στο γήπεδο και κάνουμε γυμναστική. Και μας δώσανε και μπλούζες του Φίνικα. Δώρο και 2 μπάλες για να κάνουμε προπόνηση. Άμα δεν ήμουν εγώ, δεν θα πέρασε τίποτα. Ναι. Να προσεγγίσουμε τους θειασάρκες που είναι, για να μας δίνουν κάποια ελευθέρωση για τα παιδιά. Αυτό είναι το βαβείο μας από το Αλμέδωνα Μακούρη. Στο Αυλαία. Από την παράσταση. Την παράσταση στο Αυλαία που μας βραβέψανε. Την παράσταση που δώσαμε. Ποιο έργο? Για την προσπάθειά μας. Αναβάσαμε εμείς μόνοι μας ένα θεατρικό. Επειδή όλοι μαζί μπορούμε. Παραμένουμε στον αθλητισμό. Όχι Τα παιδιά, ναι. ναι, τα παιδιά πιστεύω ότι έχουν απόλυτη ανάγκη από γυμναστική, σε όλους τα άρεσε δηλαδή. Να υπάρχει κάποιος γυμναστής εδώ, απορροφήσει αυτά τα παιδιά και έστω μία φορά την εβδομάδα να κάνουν αυτό που τους αρέσει, τη γυμναστική. Τα παιδιά να πάνε σε εκείνο το πρόγραμμα που μπορούν για να μην τραυματιστούν, για να μην απογοητευτούν. Το καθένα δηλαδή, τις ομάδες των παιδιών, θα μπορέσετε να τις εντάξετε σε τέτοια τμήματα που ούτε να δημιουργήσουμε πρόβλημα στους άλλους, αλλά ούτε και να απογοητεύσουμε τα παιδιά ότι δεν μπορούν. Εντάξει. Το κύπελο. Καλαμαριά το πήρε. Ναι, Καλαμαριά το πήρε. Κάνει σε μένα πρώτο θεματοφύλακα. Κάνει σε μαζορέτς που είχα. Να σας ενημερώσουμε για κάτι. Δεν ξέρω αν είδατε το χαρτί που περνάει και υπογράφουν κάποιοι γονείς. Αυτό είναι ένα πρόγραμμα του ΕΣΠΑ, το οποίο χρηματοδοτεί εδώ πέρα όλο το πρόγραμμα, όχι συγκεκριμένα το κάθε παιδί ξεχωριστά. Όλο το πρόγραμμα χρηματοδοτεί και καλό είναι αν θέλετε να κάνετε εσείς οι γονείς που τα παιδιά σας έρχονται καθημερινά στο πρόγραμμα. Την αίτηση γίνεται γύρω στον Απρίλιο για να ενταχθεί το δικό σας το παιδί στο πρόγραμμα. Θέλει, ναι. Θέλει κάποιες προϋποθέσεις. Ναι, θα δείτε τα χαρτιά. Είναι φορολογική δήλωση. Νομίζω και πέρυσι που ζήτησα να κάνω, μου είπαν ότι εγώ δεν μπορώ να κάνω. Δεν θα είμαστε όλοι με τις μάνες, να βγαίνουμε και εμείς μόνοι μας. Να μάθουμε, να βγαίνουμε τους φίλους μας. Αυτός είναι ο στόχος. Να μάθεις να διαχειρίζεις, να παίρνεις τον καφέ, να πιεις. Αλλά όχι, να πούμε, μαμά, με
Δεν θα είμαστε μια ζωή μαμάκες. Δεν το είπαμε. Να είμαστε, να μαζευτούμε μια μέρα, να κάνουμε πάρτι. In his heart, anything you want now you can stop me in a chicken stand. Really around inside it pressing, look like empty boxes. Ain't my mind a hurry, can't throw away in my head a clock. Get the money, Mr. Burrito. Get the money where the Eskimo. You might want to sing it not for notes, but don't worry. Be happy. Ain't nothing like we have some trouble.